Γεια σας φίλες και φίλοι, είναι 2 Απριλίου 2026, ο χειμώνας όμως καλά κρατάει, τα καιρικά φαινόμενα θυμίζουν περισσότερο φθινόπωρο παρά Απρίλιο μήνα, κάνει κρύο, βρέχει και οι θερμοκρασίες είναι αρκετά χαμηλές. Ένα φυτό που μπορούμε να καλλιεργήσουμε αυτή την περίοδο και να μας βοηθήσει να αντιμετωπίσουμε το θέμα της διατροφής το καλοκαίρι αλλά και το χειμώνα είναι η πατάτα. Η πατάτα έχει παίξει καθοριστικό ρόλο στο να βοηθήσει ανθρώπους σε διάρκεια δύσκολων περιόδων και αυτό γιατί μπορούμε να το αποθηκεύσουμε και για το χειμώνα. Σε μια χρονική στιγμή όπου όλοι μιλάνε ότι έρχεται μεγάλη πείνα στον πλανήτη και στη χώρα μας βέβαια, εμείς προτείνουμε την καλλιέργεια της πατάτας. Είναι πολύ εύκολη σχετικά καλλιέργεια. Στην περιοχή μας καλλιεργούμε τις πατάτες, ξεκινάει η καλλιέργεια από τις 10 Μαρτίου και μετά. Τώρα στο Πελίτη έχουμε φυτά πατάτας που είναι κοντά στα 5 με 6 εκατοστά και υπήρξαν και κάποιες πατάτες που ξεχάστηκαν μέσα στο χώμα, φύτρωσαν μόνες τους και επίσης πάνε πάρα πολύ καλά και αυτές. Στο χωράφι που θα καλλιεργήσουμε πατάτες ή στις ζαρδινιέρες ή σε παρτέρια φροντίζουμε να τα εμπλουτίσουμε με κοπριά και κομπόστ. Η πατάτα έχει μεγάλες απαιτήσεις, οπότε θέλει γόνιμο έδαφος, επίσης θέλει αφράτο, καλά στραγγιζόμενο έδαφος, προτιμάει τα αμμώδη εδάφη, όχι τα βαριά, για να μπορέσει να αναπτυχθεί. Βάζουμε, αν καλλιεργήσουμε σε μεγάλη έκταση, καλλιεργούμε σε σειρές, 60 εκατοστά περίπου σειρά από σειρά και 20 με 30 εκατοστά φυτό από φυτό και βάθος περίπου στα 15 εκατοστά. Παίρνουμε βολβούς που έχουν το μέγεθος ενός αυγού. Αν είναι μεγαλύτερες οι πατάτες μας, τις κόβουμε και την κομμένη πλευρά τη βάζουμε στη στάχτη έτσι ώστε να την προστατέψουμε από μικητιάσεις. Αυτή τη στιγμή δεν μπορείτε να βρείτε παραδοσιακές ποικιλίες πατάτας, οπότε πάτε σε ένα οποιοδήποτε ιαπωνικό κατάστημα, πάρτε μια ποικιλία του εμπορίου και κάντε την καλλιέργεια. Αυτό δεν είναι για να κάνω εγώ μια κολοτούμπα σε αυτά που λέω όλα αυτά τα χρόνια, είναι γιατί αυτή τη στιγμή προέχει η καλλιέργεια, το να καλλιεργήσετε την τροφή σας για να διασφαλίσετε την επάρκεια τροφής στη διάρκεια του χρόνου που είναι σε εξέλιξη, που από ό,τι φαίνεται θα είναι ένας πολύ ιδιαίτερος χρόνος. Το κόστος στην καλλιέργεια της γεωργίας θα εκτεναχθεί πάρα πολύ. Πολλοί αγρότες δεν θα καλλιεργήσουν φέτος, γιατί απλά δεν θα μπορούν να πληρώσουν τα έξοδα, συν τα χρέη που έχουν από τις προηγούμενες χρονιές. Οπότε είναι πολύ σημαντικό ο καθένας μας αυτή τη στιγμή να μπει στη διαδικασία της καλλιέργειας της γης. Καλλιέργειας σε γλάστρες, σε παρτέρια, σε ζαρδινιέρες, όπου μπορείτε καλλιεργήστε. Οπότε όσο αφορά την καλλιέργεια της πατάτας, από τη στιγμή που την σπέρνουμε, μέσα σε 15 μέρες περίπου θα φυτρώσει. Στις πρώτες μέρες, το πρώτο διάστημα δεν έχει μεγάλες απαιτήσεις σε νερό, όσο όμως προχωράει ο καιρός μεγαλώνει το φυτό και πάμε και προς το καλοκαίρι, οι απαιτήσεις σε νερό είναι μεγαλύτερες και όταν έχουμε την ανθοφορία είναι η στιγμή που γεμίζει η πατάτα, γεννάει, εκεί τότε έχει μεγαλύτερες απαιτήσεις σε νερό. Όταν θα φτάσει στα 15 εκατοστά τη γεμίζουμε και με αυτόν τον τρόπο τη βοηθάμε να έχει περισσότερο χώρο, να κάνει περισσότερες πατάτες. Θα τη συγκομίσουμε περίπου σε 3 με 4 μήνες ανάλογα με την ποικιλία και την περιοχή που βρισκόμαστε. Θα ξεραθεί τελείως το φυτό και μετά θα τη βγάλουμε. Θα την αποθηκεύσουμε σε ένα καλά δροσερό και
μέρος σκοτεινό και με χαμηλή θερμοκρασία, μπορούμε να ρίξουμε αστάχτη από πάνω για να μην φυτρώσει ή σκόνη από ασβέστη, καθυστερεί το φύτρωμα της πατάτας και στο σάπισμά της, και με αυτόν τον τρόπο θα έχουμε μια πλούσια τροφή για μας και την οικογένειά μας μέσα στο καλοκαίρι, αλλά και το χειμώνα, την περίοδο δηλαδή που δεν είναι εύκολο το να βρούμε τροφή, το να καλλιεργήσουμε, γιατί υπάρχουν χαμηλές θερμοκρασίες. Η πατάτα είναι ένα φυτό που μπορεί να βοηθήσει στην αντιμετώπιση της επερχόμενης πείνας στην Ελλάδα και σε άλλες περιοχές του πλανήτη. Εσείς καλλιεργείτε πατάτες. Έχετε κι εσείς αυτή την πεποίθηση ότι η πατάτα μπορεί να μας βοηθήσει στο να έχουμε τροφή σε δύσκολες περιόδους? Γράψτε με στα σχόλια. Γεια χαρά.